ανάγκης στην οποία είναι οι άνθρωποι αυτοί. Ποιο είναι δηλαδή το έγκλημα εδώ, ότι ήθελαν μια καλύτερη μέρα, μια καλύτερη τύχη, ένα καλύτερο μέλλον. Αν αυτό είναι έγκλημα, νομίζω ότι υπάρχει μια υπερβολή σε ό,τι αφορά την μεταχείριση από άψη νομική, δηλαδή ποινική μεταχείριση που επιφυλάσσεται σε αυτές τις συμπεριφορές, γενικότερα στους φερόμενους λαθροδιακινούμενους ή λαθρομετανάστες, θεωρώ ότι είναι δυσανάλογη με την ανθρώπινη και θα έλεγα και κοινωνική ανάγκη που γεννάται, που αναδεικνύεται δηλαδή μέσα από αυτές τις υποθέσεις για ένα καλύτερο μέλλον. Ζωή. Ήταν δηλαδή τους λαθρομετανάστες που ήθελαν απλά να φύγουν και το εξωτερικό. Δεν ήταν διακινητές, κατηγορηματικά το αρνούνται. Δεν ήταν διακινητές. Κατηγορηματικά το αρνούνται. Thank you.